Ωραία. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα PLC S7 1200 με μια οθόνη HMI και 4 μπουτών, 2 start και 2 stop. Θα φτιάξουμε έναν αυτοματισμό με ένα ταινιόδρομο στο Factory IO που θα ελέγχουμε τη δεξιόστροφη ή αριστερόστροφη λειτουργία του ταινιόδρομου μέσω του PLC. Έχω προκαλωδιώσει εδώ το PLC, το πρώτο μπουτόν Start είναι στο J00, ενώ το μπουτόν Stop είναι στο J01. Αυτά τα δύο θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν για τον αυτοματισμό αυτό. Οπότε ξεκινάμε με το Factory IO. Φτιάχνουμε ένα καινούριο project, είναι ένας βιομηχανικός χώρος όπου μέσα τοποθετούμε διάφορα υλικά που θέλουμε να φτιάξουμε. Τοποθετούμε για αρχή έναν ταινιόδρομο 6 μέτρων. Μόλις το τοποθετώ, αυτός έχει τη δυνατότητα να κάνει μόνο μία κίνηση. Οπότε θέτοντάς τον σε λειτουργία, βλέπουμε και κάνω zoom, βλέπουμε ότι ο ταινιόδρομος γυρνάει κατά τη μια φορά. Σταματάω για την ώρα γιατί έχω δώσει απλά ρεύμα στον ταινιόδρομο, δεν δουλεύει με κάποιον αυτοματισμό για την ώρα. Και θα το κάνω να έχει δυνατότητα να κάνει και αλλαγή φοράς. Οπότε με δεξί κλικ εδώ στο Configuration πατάμε Sim-Plin. Οπότε τώρα μου έχει βγάλει τη δυνατότητα να κάνει δύο κινήσεις. Και για να είναι πιο ορατό όλο το σύστημα, θα τοποθετήσω ένα τροφοδότη εδώ ουσιαστικά πάνω στον ταινιόδρομο, ο οποίος θα τοποθετεί από μόνος του κάποια υλικά για να φαίνεται ότι λειτουργεί. Αυτό θα βάλουμε να περιέχει κάποια εξαρτήματα, κάποια τετράγωνα κουτάκια, όπως αυτό εδώ ας πούμε. Και για τον αυτοματισμό θα χρησιμοποιήσουμε έναν ηλεκτρικό πίνακα, τον οποίο θα τον βάλουμε πάνω σε ένα στήλο. Αυτός είναι ο ηλεκτρολογικός πίνακας και θα βάλουμε πάνω στον πίνακα αυτόν δύο μπουτόν, μάλλον δύο μπουτόν start θα βάλουμε. Το πρώτο είναι αυτό για τη δεξιόστροφη φορά. Το δεύτερο θα είναι για την αριστερόστροφη φορά. Και ένα μπουτόν stop, το οποίο θα σταματάει τη λειτουργία του ταινιοδρόμου είτε προς τη μία κατεύθυνση είτε προς την άλλη. Θα τα βάλουμε και λίγο έτσι να φαίνονται όμορφα. Το επόμενο βήμα είναι να βάλουμε στο file drivers εδώ, να επιλέξουμε το PLC το S7 1200 που έχουμε στη διάθεσή μας και να συνδέσουμε, επειδή έχουμε καλωδιώσει όπως είπαμε στην αρχή το πρώτο μπουτόν Start στο J00, θα τοποθετήσουμε στο J00 το πρώτο μπουτόν Start. Το μπουτόν Stop είπαμε το είχαμε βάλει στο J01, ενώ θα χρησιμοποιήσω τελικά και το δεύτερο μπουτόν Start. Θα το βάλουμε στο J02 γιατί εκεί είναι προκαλωδιωμένο πάνω στο PLC. Και αντίστοιχα θα συνδέσουμε τον ταινιόδρομο, τη δεξιόστροφη φορά στο Q00 και την αριστερόστροφη στο Q01. Και θα δούμε εδώ ότι έχουμε επιλέξει το S7 1200, οπότε είμαστε έτοιμοι ουσιαστικά με το Factory IO και όλο αυτό για να το διασυνδέσουμε τώρα με το TIA Portal. Θα ανοίξουμε το TIA Portal το V19 που έχουμε εγκαταστήσει. Θα φτιάξουμε ένα καινούριο project, create new project. Ας το ονομάσουμε ταινιόδρομος. Create.
υπάρχει ήδη, θα στο βάλουμε ταινιόδρομο 1. Θα είναι απαραίτητο τώρα να συνδεθούμε με το ίδιο router. Θα πρέπει να είμαστε στο ίδιο δίκτυο για να προγραμματίσουμε το PLC. Οπότε έχω ένα router πάνω στη κατασκευή που ονομάζεται Fortnet. Ωραία, έχουμε συνδεθεί. Και ανοίγουμε το project, το οποίο ονομάσαμε ταινιόδρομος 1. Θα κάνουμε add new device, είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε, να δηλώσουμε ποιο PLC έχουμε. Πάμε στα PLC, στα CPU και να πάμε στα unspecified για να βρει από μόνο του ποιο PLC είναι. Το γνωρίζω βασικά, απλά πάμε να το δούμε λίγο πιο αυτοματοποιημένο. Έχει βάλει ένα ψεύτικο PLC τώρα. Πάμε στο detect για να το αναζητήσει. Και εδώ πατάμε το search. Ψάχνει τώρα να βρει μέσα στο ίδιο δίκτυο. Βρήκε το S7200 που βλέπουμε, που έχει ήδη την IP 192.168.1.103, οπότε πατάμε το detect και το connect για να γίνει η σύνδεση. Την IP πρέπει να τη θυμόμαστε 1.103. Εδώ είναι ένας οδηγός ο οποίος μας ζητάει να βάλουμε κωδικό για το πρόγραμμα που θα φτιάξουμε. Το ξετσεκάρουμε, δεν υπάρχει λόγος. Και να έχουμε full access. Κλείνει ο πρώτος οδηγός λοιπόν. Ξανατσεκάρουμε ότι είναι σωστή η IP που μας είπε πριν. Όντως είναι η 103. Και για να συνεργάζεται τώρα με το Factory I/O πρέπει να πάμε στο Protection εδώ πέρα και Security για να τσεκάρουμε αυτό το Permit και Access Put Get. Κάνουμε ένα compile για την ώρα. Και φορτώνουμε το configuration που έχουμε κάνει για το PLC. Ωραία, πατάμε load για να φορτώσει ό,τι έχουμε φτιάξει μέχρι τώρα. Finish. Και πάμε τώρα να φτιάξουμε το πρόγραμμα που θα ελέγχει όλο αυτόν τον αυτοματισμό. Θα δημιουργήσουμε καταρχήν ένα καινούριο block, το οποίο το ονομάζουμε block 1. Και έχουμε εδώ το πρώτο κενό ladder που βλέπουμε, το πρώτο κλάδο. Οπότε θα φτιάξουμε
όλο τον αυτοματισμό αλλαγής φοράς περιστροφής με ηλεκτρική μανδάλωση, οπότε πετάμε κατευθείαν, δεν εξηγώ με λεπτομέρειες, θα τα πούμε λίγο πιο μετά. Αυτό θα είναι το μπουτόν Start 1, οπότε πρέπει να θυμηθούμε ότι το είχαμε βάλει στο Ι00. Αυτός είναι ο ταινιόδρομος που κάνει την δεξιόστροφη φορά στο Q00 και σαν αυτοσυγκράτηση θα το βάλω επίσης Q00 εδώ. Το stop ήταν στο Ι02. Αφήνω κενό λίγο εδώ πέρα για να φτιάξω έναν δεύτερο κλάδο εδώ κάτω με τα ίδια στοιχεία. Αυτό είναι το Ι0.1, μιας και είναι το... όχι, αυτό είναι το Ι02, που είναι το δεύτερο start. Ναι. Το stop είναι κοινό, οπότε είναι Ι02. Το Q01 είναι το ρελέ το οποίο δίνει την αριστερόστροφη κίνηση και επειδή έχω και την αυτοσυγκράτηση του Q01, αυτό είναι η μανδάλωση από το Q00 ώστε να εμποδίζεται η λειτουργία της αντιστροφής την ώρα που δουλεύει η άλλη φορά, οπότε αυτό αντίστοιχα είναι το Q01. Και ονομάζω έτσι τυπικά στα tags εδώ πέρα ότι είναι το Start 1, για να ξέρουμε τι κάνει το καθένα. Αυτό είναι στο rename tag, εδώ θα το γράψω stop. Ενώ αυτό θα το ονομάσουμε left από τη δεξιόστροφη λειτουργία. Ενώ αυτό θα είναι το right για την αλλαγή της κίνησης right. Εδώ έγινε ένα λάθος. Αυτό είναι το... Λοιπόν, έκανα κάποιες αλλαγές εδώ πέρα, διόρθωσα κάποια πράγματα. Να το δούμε λίγο ολοκληρωμένο τώρα. Ο πρώτος κλάδος λοιπόν έχει... Ο επάνω έχει το Start 1, το οποίο είναι καλωδιωμένο στο Ι00. Το Stop το Ι01. Και ο κάτω κλάδος έχει το Ι02 σαν δικό του Start, οπότε θα το ονομάσουμε αυτό Start 2. Το Stop είναι κοινό και για τους δύο κλάδους και εδώ πέρα έχουμε και τις μανδαλώσεις. Οπότε είμαστε έτοιμοι να φορτώσουμε πλέον το... πρέπει να πάμε εδώ στο Main και να σύρουμε το block ένα που φτιάξαμε μόλις πριν για να το καλεί, γιατί αλλιώς δεν θα δουλεύει ο αυτοματισμός, οπότε κάνουμε ένα καινούργιο compile και φορτώνουμε το πρόγραμμα στο PLC με το load εδώ. Ναι. Και πάμε στο online. Βλέπουμε ότι εδώ όλα παρασύνησαν τα λαμπάκια, οπότε είμαστε εντάξει με το πρόγραμμα, έχει φορτώσει και βλέπουμε ότι το ρεύμα φτάνει μέχρι το start και την αυτοσυγκράτηση στον πρώτο κλάδο, το ίδιο και στον δεύτερο. Οπότε επιστρέφουμε στο Factory I.O. Τσεκάρουμε ξανά την IP, πρέπει να είναι ίδια με αυτή που βάλαμε
στο TIA Portal, οπότε τη διορθώνουμε 103 και πατάμε το Connect για να πρασινίσει εδώ το λαμπάκι. Τώρα είμαστε συνδεδεμένοι και μπορούμε πια να δοκιμάσουμε τον αυτοματισμό. Θα βάλω και εδώ ένα remover για να διώχνει τα υλικά που πέφτουν από τη μία μεριά και αντίστοιχα ένα remover και από την άλλη μεριά για να φεύγουν τα εξαρτήματα, να μην μαζεύονται το ένα πάνω στο άλλο. Οπότε βλέπουμε εδώ τώρα που μπήκε σε λειτουργία πια, πετάγονται τα υλικά, αλλά δεν έχουμε δώσει κάποια κίνηση, οπότε πηγαίνοντας εδώ στον πίνακα, πατώντας το μπουτόν Start, ξεκινάει ο ταινιόδρομος και κινείται προς την δεξιά κατεύθυνση, πέφτει μέσα στο remover και τα εξαφανίζει. Πατώντας το μπουτόν Stop, σταμάτησε ο κινητήρας, άρα και ο ταινιόδρομος, και πατώντας τώρα το άλλο μπουτόν Start, ο ταινιόδρομος πάει προς την άλλη κατεύθυνση και πέφτει στην άλλη μεριά τα υλικά μας. Λόγω της ηλεκτρικής μανδάλωσης που βάλαμε, αν πατήσουμε το μπουτόν Start για να αλλάξει φορά, δεν αλλάζει φορά. Βλέπουμε προϋποθέτει να πατήσουμε πάλι το Stop. Έλα. Προϋποθέτει να πατήσουμε πάλι το Stop για να σταματήσει λοιπόν ο ταινιόδρομος και να ξεκινήσουμε εκ νέου προς την άλλη κατεύθυνση. Και αυτό μπορούμε να το βλέπουμε ταυτόχρονα και στο online πρόγραμμα του TIA Portal. Βλέπουμε τώρα ότι ο ταινιόδρομος έχει ξεκινήσει να δουλεύει με τον πρώτο κλάδο, ενώ αν πάμε και κάνουμε λίγο να τα φέρουμε λίγο όλα μαζί να φαίνονται, αν πατήσω τώρα το Stop, μισό λεπτό γιατί δεν πιάνει εύκολα, πρέπει να είμαστε λίγο πιο κοντά. Βλέπουμε ότι σταμάτησε ο ταινιόδρομος και ταυτόχρονα ο κλάδος έχει γίνει γαλάζιος, οπότε τώρα αν πάμε στον άλλο κλάδο και πατήσουμε ξανά το Start, συγγνώμη, πάτησα το ίδιο Start, οπότε, όχι το ίδιο, ναι, σωστό, πρασίνησε ο άλλος ταινιόδρομος τώρα, που σημαίνει ότι έδωσε κίνηση προς την αντίθετη κατεύθυνση. Και ξαναπατάω το Stop για να απενεργοποιήσω εξίσου τον κλάδο και το ταινιόδρομο. Σε δεύτερο χρόνο μπορούμε να συνεχίσουμε τον αυτοματισμό, να πάμε στο offline και να κάνουμε τον έλεγχο του ταινιοδρόμου μέσω της οθόνης της HMI. Δηλαδή μπορούμε να φτιάξουμε δύο εικονικά κουμπάκια εδώ στην HMI, όπως τώρα βλέπουμε εδώ το Start και το Stop. Να πατάμε το Start και να γίνεται λειτουργία μέσω της οθόνης. Ξέχασα να δείξω ότι η λειτουργικότητα αυτή γίνεται του ταινιοδρόμου πατώντας αντίστοιχα εδώ τα μπουτόν. Δηλαδή αν πατήσω τώρα το μπουτόν εδώ, βλέπουμε ότι ο ταινιόδρομος πήρε μπρος. Ενώ αν πατήσω το Stop, πατάω το Stop, σταμάτησε ο ταινιόδρομος. Ενώ αντίστοιχα αν πατήσω το άλλο Start, ο ταινιόδρομος γυρίζει προς την άλλη κατεύθυνση. Και αντίστοιχα αν πατήσω το μπουτόν Stop, κάνω Stop του κινητήρα. Σε επόμενο βίντεο θα βάλω και τα μπουτόν από την HMI.